Μερικές χρήσιμες γνώσεις, για να μην μας λένε ότι δεν ξέρουμε. Η εμεινόπαυση είναι μία σύνθετη λέξη, η οποία προέρχεται από 3 διαφορετικές λέξεις που την αποτελούν. Η πρώτη λέξη είναι το εν, εντός δηλαδή, η δεύτερη λέξη είναι το μην, ο μήνας δηλαδή, και η τρίτη λέξη είναι το παύση. Δηλαδή παύση αυτουνού που έρχεται εντός του μήνα. Δηλαδή, σταμάτημα της περίοδου. Είναι προφανές ότι στην εμεινόπαυση δεν έχουμε περίοδο. Δεν λέει για πόσο διάστημα. Μπορούμε να πούμε μόνοι μας για 2 μήνες, για 3 μήνες, για 6 μήνες ή ακόμα και για 24 μήνες. Αυτό που λέει η λέξη, όμως, είναι ότι όταν έχει σταματήσει η περίοδος, έχουμε εμεινόπαυση. Δεν λέει για πόσο χρόνο. Μερικοί που δεν ξέρουν λένε ότι η εμεινόπαυση έχουμε αν η περίοδος έχει σταματήσει για 1 χρόνο. Και εγώ ρωτάω, αν δηλαδή η περίοδος έχει σταματήσει για 11 μήνες δεν έχουμε εμεινόπαυση, τι έχουμε, περίοδο, αφού έχει σταματήσει. Περίοδο έχουμε στην κλιμακτήριο, απλώς έχουμε ανομαλίες της περίοδου. Η κλιμακτήριος έχει περίοδο, ενώ η εμεινόπαυση δεν έχει περίοδο. Ξαναδείτε το βίντεο αυτό για να καταλάβετε ότι έχουμε εμεινόπαυση, έστω και αν η περίοδος έχει σταματήσει για 3 μήνες. Εάν η περίοδος επανέλθει, η εμεινόπαυση ήταν προσωρινή. Συνήθως όμως δεν επανέρχεται. Είναι σημαντικό να έρθετε άμεσα σε εμάς τους γυναικολόγους, μόλις δείτε σημάδια ότι ξεκινάει η κλιμακτήριος, για να σας βοηθήσουμε. Όσο πιο νωρίς μας έρθετε, τόσο πιο καλά. Η αντιμετώπιση της κλιμακτηρίου και της εμεινόπαυσης είναι χρονοευαίσθητη. Αυτό σημαίνει ότι όσο πιο γρήγορα μας έρθετε, τόσο πιο καλά αποτελέσματα θα έχετε. Με τις πρώτες ανομαλίες της περίοδου λοιπόν, επίσκεψη στον ειδικό.